Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στο Smart Flow Podcast, ένα podcast που ξεκίνησε με σκοπό να μιλάμε για οικονομικά θέματα, γενικά ό,τι έχει να κάνει σχέση με αυτό, την ψυχολογία γύρω από αυτά γιατί παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Και σήμερα θα πάμε να εμβαθύνουμε λίγο. Θα τον γνωρίσετε ποιον έχουμε φέρει, θα μας τα πει και ο ίδιος, να τον γνωρίσω και εγώ καλύτερα. Καλησπέρα Φώτη, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Χαίρομαι που θα κάνουμε μια κουβέντα γύρω από όλα αυτά τα οποία ασχολείσαι, γιατί ξέρεις, πολλές φορές έρχονται στο προσκήνιο τα ίδια και τα ίδια άτομα, τα οποία μιλάνε στον κόσμο του ίντερνετ έτσι και φαίνονται. Εμείς έχουμε κάνει έτσι μια έρευνα, μπορούμε να πούμε, και θα φέρουμε και άτομα τα οποία δεν είναι τόσο στο προσκήνιο, δεν είναι της δημοσιότητας, αλλά έχουν γνώση, να πω, αξία να προσφέρουν. Πες μας λίγο έτσι για να καταλάβει και ο κόσμος ποιος είσαι, με τι ασχολείσαι, το background σου. Βεβαίως. Θα ξεκινήσω από τι εργάζομαι αυτή τη στιγμή, σε ποια εταιρεία εργάζομαι και τι κάνω. Τώρα το τι είναι ο καθένας είναι μεγάλη ιστορία, γιατί προφανώς δεν είμαστε μόνο αυτό που κάνουμε. Αυτή τη στιγμή δουλεύω σαν διαχειριστής στην ARB Trading στο Σικάγο. Έχει αξία να σου πω πώς κατέληξα εδώ. Να δεις πώς ήταν η πορεία μου. Σαν ένας καλός μαθητής από την τρίτη λυκείου θα με καταλάβεις. Εγώ ξεκίνησα από πρώτη δέσμη και πώς έφτασα εδώ. Εργάζομαι λοιπόν σαν διαχειριστής. Είμαι, να το πω αγγλικά, στο Discretionary Global Macro Trading και διαχειρίζομαι κεφάλαια αλλά σε institutional επίπεδο, δηλαδή για λογαριασμό εταιριών, όχι για ιδιωτών. Κάνω επιπλέον το διδακτορικό μου στο ΕΛΜΕΠΑ. Είναι το Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο Κρήτης στον τομέα των χρηματοοικονομικών και είμαι οικογενειάρχης, έχω 2 παιδιά, ασχολούμαι με πάρα πολλά άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα προσπαθώ και εγώ να χρησιμοποιήσω τις καινούργιες τεχνολογίες AI και να δημιουργήσω νέα προϊόντα και solutions πάνω στο χώρο των χρηματοοικονομικών. Και όπως σου είπα, ίσως έχει αξία να σου πω πώς ξεκίνησα, για να δούνε ίσως και κάποιοι νεότεροι που θέλουν να ακολουθήσουν αυτό το χώρο, πώς τελικά η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της και πώς εξελίσσεσαι. Μπορεί να ξεκινήσεις να θέλεις να πας σε άλλη κατεύθυνση και τελικά να καταλήξεις αλλού. Αλλά μπορείς βέβαια να μου κάνεις και ερωτήσεις πάνω σε αυτά που σου λέω, αν θέλεις να πάμε σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ναι, κοίτα, ουσιαστικά ασχολήθηκες με αυτό που λέμε ένας οικονομολόγος για να μπορέσει να το καταλάβει και ο κόσμος. Όταν πήγαινα Δευτέρα-Τρίτη Λυκείου, ήμουν ένας πολύ καλός μαθητής. Μου λέγαν λοιπόν όλοι θα πας πρώτη δέσμη. Εκείνο που συνειδητοποιώ τώρα είναι ότι τότε ένα παιδί 16-17 ετών δεν γνωρίζει όλες τις κατευθύνσεις που μπορεί να πάρει αργότερα. Δηλαδή είναι πολύ περιορισμένες. Ακόμα και όταν σ' αφήνουν οι γονείς σου να επιλέξεις ελεύθερα, εσύ τι γνωρίζεις? Λες είμαι καλός μαθητής, είμαι αριστούχος, θα πάω πολυτεχνείο, ας πούμε, αν θες θετικές επιστήμες. Ξεκίνησα λοιπόν και σπούδασα electronic engineering, ηλεκτρονικός μηχανικός, αλλά δεν μου άρεσε καθόλου. Και στη συνέχεια έκανα MBA, πάλι στην Αγγλία, έκανα άλλο ένα μεταπτυχιακό στα χρηματοοικονομικά, με σκοπό να γίνω οικονομολόγος, να ακολουθήσω τα βήματα σε αυτόν τον κλάδο. Όταν όμως ήρθα στην Ελλάδα, εγώ νομίζω ότι εφόσον έχω όλα αυτά τα πτυχία, με περιμένει ένας χρυσός χρόνος, μια μεγάλη θέση με ένα μεγάλο μισθό. Εκεί άρχισε να έρχονται τα χαστούκια και η πραγματικότητα και φυσικά δεν είναι έτσι. Οπότε άρχισα και εγώ να εξελίσσομαι. Και εκεί που έψαχνα μια θέση στην Ελλάδα σε κάποια εταιρεία, αυτό ξέραμε τότε, αυτό προσπαθούσαμε να κάνουμε. Εν τέλει κατέληξα να δουλεύω σε hedge fund στο Λονδίνο και δεν το μετάνιωσα, γιατί ήθελα να έχω ελευθερία. Δηλαδή όταν συνειδητοποίησα ότι είναι πολύ περιορισμένες οι δυνατότητες στην Ελλάδα και όσα χρήματα και να κερδίζεις παραμένεις υπάλληλος, προσπάθησα να επικεντρωθώ στην ανεξαρτησία μου. Και αυτό που με τράβηξε ήταν ο χώρος των hedge fund και να μπορώ να βγάζω κέρδος μέσα από το χρηματιστήριο. Πώς είναι η διαδικασία το κάποιος να πάει να δουλέψει για ένα hedge fund? Δηλαδή είναι όπως είναι μια αγγελία εργασίας, θα πάνε, θα δουν το βιογραφικό σου, θα κάνετε συνέντευξη? Όχι.
Να σου πω, στην Ελλάδα δεν υφίσταται καν αυτός ο όρος, οπότε θα σου πω με όρους που χρησιμοποιούν στην Αγγλία, στην Ευρώπη και στην Αμερική. Τι γίνεται, στην Αγγλία για παράδειγμα που σπούδασα εγώ, φροντίζουν ήδη από το πανεπιστήμιο και μετά τελειώνοντας το πτυχίο σου ξεκινάς από τα χαμηλά και σιγά σιγά ανεβαίνεις, αναλαμβάνεις όλο ένα και περισσότερες θέσεις, μεγαλύτερες θέσεις ευθύνης και εξελίσσεσαι. Και υπάρχει να ξέρεις πολύ μεγάλη γκάμα, να το πω έτσι. Δηλαδή, τι θέλεις να γίνεις, μπορείς να γίνεις αναλυτής, μπορείς να γίνεις διαχειριστής, μπορείς να πας σε ομόλογα, μπορείς να πας σε μετοχές. Sky is the limit. Ό,τι θες μπορείς να κάνεις. Εγώ ο δρόμος που ακολούθησα ήταν λίγο πιο πολύπλοκος γιατί ξεκίνησα από το asset management, ξεκίνησα από το private banking και σιγά σιγά εξελίχθηκα. Πήγα μετά κάποια εποχή σαν trader σε γερμανικά ομόλογα σε κάποιο hedge fund στο Λονδίνο. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Σιγά σιγά αυτό το νούμερο ένα που έχει σημασία είναι να αρχίζεις να έχεις track record. Να μπορείς να δείξεις δείγματα και μετά δικτυώνεσαι, έρχεσαι σε επαφή και με recruiters και αρχίζονται σιγά σιγά και έρχονται οι προτάσεις και ξεκινάς από χαμηλά και ανεβαίνεις. Θέλω να το κάνουμε όσο πιο απλό γίνεται. Οπότε ένα hedge fund, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι πολλά συγκεντρωμένα κεφάλαια και διαχειρίζονται από κάποια άτομα, μόνο από εσένα. Δεν είναι μόνο από εμένα, ένα hedge fund, υπάρχουν λογιό hedge fund. Αυτά που είναι τώρα τα πιο επίκαιρα, τα πιο δημοφιλή, το multi-asset, δηλαδή έχουν όντως κάποιο κεφάλαιο, το οποίο είναι αρκετά δις και έχουν τμήματα. Δηλαδή μπορεί να έχουν ένα τμήμα fixed income, ομόλογα. Και επίσης υπάρχουν διαφορετικές στρατηγικές. Μπορεί κάποιος να εφαρμόζει μια στρατηγική arbitrage. Κάποιος άλλος να κάνει μια στρατηγική σε μετοχές πιο fundamental. Κάποιος άλλος να κάνει discretionary global macro. Υπάρχουν διαφορετικές στρατηγικές, διαφορετικά asset classes και μπορεί μια εταιρεία να έχει, με συγχωρείτε, 200 managers να εργάζονται για αυτήν. 50, 100. Αλλά σου έχει κάποια στεγανά. Σου λέει αυτό το mandate θα ακολουθήσεις, αυτή τη στρατηγική, κάνει ό,τι θέλεις, αλλά μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Δεν μπορείς δηλαδή να... Αν υποτίθεται εγώ τώρα που έχω ένα mandate μέχρι 5% drawdown, να πάω μία μέρα και να πω συγγνώμη, χτύπησα 10% drawdown, θα σε διώξουν επί τόπου. Και πληρώνεσαι επί των κερδών, ποσοστό επί των κερδών, κάθε τρίμηνο. Σε περίπτωση που βγεις από αυτά τα rules, είναι ότι χάνεις τη δουλειά σου, ας πούμε, ή επειδή έχουν χαθεί και κάποια εκατομμύρια υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα? Απολύεσαι. Υπάρχουν πολύ δυνατά τμήματα risk management, όπου σε ελέγχουν, δεν κάνεις ό,τι θέλεις, σε ελέγχουν τις κινήσεις σου στο δευτερόλεπτο. Αν υποθέσουμε ότι έχεις ένα maximum drawdown 5% ήδη, άμα φτάσεις 2,5-3%, σε καλούν για μια συζήτηση τι γίνεται, γιατί έχεις φτάσει ως εδώ, μπορεί να μειώσουν και στο 50% τη δυνατότητα που έχεις να επενδύσεις. Δηλαδή αν έχεις 100 εκατομμύρια θα στο μειώσουν στα 50 εκατομμύρια. Και άμα πάει στο 70% πάλι συζήτηση, μπορεί να σου κλείσουν και τελείως το λογαριασμό. Προσέχουν πάρα πολύ δηλαδή πριν φτάσεις στο όριο υπάρχουν κάποιες δικλείδες. Να. Για να μην το Αυτό που καταλαβαίνουμε οπότε και έτσι για να γίνει κατανοητό από όλους, είναι ότι ένα hedge fund, ας πούμε, δεν έχει 5 άτομα τα οποία 10-20 τα οποία κάνουν συναλλαγές. Από πίσω κρύβεται μια ολόκληρη ομάδα στο κομμάτι διαχείρισης κεφαλαίου. Αν είναι ένα μεγάλο hedge fund, όπως σου είπα, έχεις τους traders ή portfolio managers, έχεις το τμήμα risk, έχεις τμήμα human resource, τμήμα προσωπικού, υπάρχει το νομικό τμήμα. Φαντάσου, εγώ τώρα που δουλεύω στο Σικάγο, και επειδή ανήκει στην πολιτεία του Ιλινόης, είναι η έδρα, και σύμφωνα με τους νόμους της πολιτείας του Ιλινόης έπρεπε να περάσω ακόμα και από sexual harassment training. Παρόλο που είμαι στην Ελλάδα, δηλαδή πόσα τμήματα υπάρχουν και πόση σημασία δίνουν στους νόμους και στους κανόνες για να σε αφήσουν να εργαστείς στο φαντ. Να. Είναι εντυπωσιακό κάτι τέτοιο και δεν είναι και πολύ γνωστό στην Ελλάδα, γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι παρόμοιο όπως ανέφερες πριν. Έχεις εμπειρία πάνω από 20 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, μέσα στις αγορές. Αν σου έπαιρναν όλες τις οθόνες από μπροστά σου και σου λέγαν
τι θα δεις για να μπορέσεις να κρίνεις ή να καταλάβεις το τι γίνεται στις αγορές. Τι είναι αυτό το οποίο θα κοιτούσες, ας πούμε, τις τιμές στο σούπερ μάρκετ, τα νέα στην τηλεόραση? Να σου πω, εάν μου έπαιρναν όλες τις οθόνες και δεν μπορούσα να βλέπω δευτερόλεπτο προς δευτερόλεπτο τι συμβαίνει, αυτό καταρχάς πολύ ωραία ερώτηση, θα σου πω. Θα κοιτούσα το μακροοικονομικό περιβάλλον. Δηλαδή τι συμβαίνει γύρω μας και μετά θα φρόντιζα να έχω πρόσβαση στην ειδησιογραφία. Οι ειδήσεις δηλαδή, τι γίνεται, τι συμβαίνει και ακόμα και αν είχα end of day έστω να βλέπω τις τιμές στο τέλος της μέρας, γιατί πλέον πρέπει να σου πω έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα. Ο κόσμος που δημιουργήθηκε από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά δεν υπάρχει πλέον. Και το συνειδητοποιούμε ολοένα και περισσότερο τώρα. Γι' αυτό σου λέω θα φρόντιζα να γνωρίζω τα μακροοικονομικά, τι συμβαίνει, την ειδησιογραφία, γεωπολιτικές εξελίξεις και να βλέπω έστω στο τέλος της ημέρας τις τιμές για να γνωρίζω που έχουν κλείσει. Αυτό θα Πώς είναι η κοιτούσα. πώς είναι η καθημερινότητα ενός ατόμου που ασχολείται με όλα αυτά? Τι εννοώ, ότι γενικά όταν έχεις το δικό σου πρόγραμμα και συνήθως δουλεύεις online και όχι από κοντά, σου δημιουργείται μεγάλη ελευθερία. Πώς είναι το πρόγραμμα, ότι πρέπει να παρακολουθείς τα νέα ανά πάσα στιγμή? Υπάρχει 8ωρο, υπάρχει Όχι. 10ωρο, είσαι όλη την ώρα πάνω από τον υπολογιστή και περιμένεις να δεις τι θα γίνει? Να σου πω, αν πάμε στην προηγούμενη σου ερώτηση πώς λειτουργεί ένα hedge fund, έχει σημασία και σε τι asset class ειδικεύεσαι. Δηλαδή κάποιος που ασχολείται με παράγωγα, derivatives, futures, options, ίσως τη γλιτώσει να δουλεύει και 8-10 ώρες τη μέρα όταν είναι ανοιχτά τα χρηματιστήρια. Εγώ στο δικό μου κομμάτι που ασχολούμαι με το συνάλλαγμα, ανοίγει αγορά Κυριακή βράδυ που ανοίγει η Νέα Ζηλανδία και κλείνει Παρασκευή 11 η ώρα Ελλάδος και είναι επί 24ωρου βάσεως. Δηλαδή το βράδυ όταν είναι νύχτα σε εμάς στην Ελλάδα είναι ανοιχτή η Ιαπωνία, το πρωί ανοίγει η Ευρώπη, μετά είναι η Αμερική. Οπότε πρέπει να έχω αίσθηση του τι συμβαίνει επί 24ωρου βάσεως. Ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς, μεταξύ 5-5.30, κάνω κάποια διαδικασία και συνήθως μέχρι τις 7.30 είμαι στο γραφείο. Και μετά παρακολουθώ τις εξελίξεις, δεν είναι ότι είμαι κρατάω το ποντίκι στο χέρι και περιμένω να πατήσω γρήγορα. Γνωρίζω από πριν πού θέλω να πουλήσω ή πού θέλω να αγοράσω ή ποιο θεματικό πεδίο ακολουθώ. Τι είναι αυτό που επηρεάζει τις αγορές τώρα. Και βλέπω αν εξελίσσεται ή όχι. Οπότε, με συγχωρείτε, ο χρόνος μου εξαρτάται από το πώς εξελίσσεται η ειδησιογραφία. Μμμ. Κάπως έτσι Επειδή διαμορφώνεται. μου ανέφερες το παράδειγμα με το ποντίκι, και στην Ελλάδα γενικά το trading το έχουμε πάρα πολύ, ότι θα πάρω το κινητό μου και θα μάθω τέλος πάντων ή θα αντιγράψω κάποιον και θα μπορέσω να ακολουθήσω και να κάνω 5-10 συναλλαγές τη μέρα, να βγάζω τα λεφτά της εβδομάδας, ας πούμε. Είμαστε ακόμα σε αυτή την νοοτροπία. Αν δεν το ξέρεις, στο λέω εγώ. Εννοώ από τις πιο μικρές ηλικίες. Κάτι τέτοιο δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και σου κάνω αυτή την εισαγωγή με σκοπό να σε ρωτήσω, όταν έχεις τέτοια κεφάλαια να διαχειρίζεσαι, πόσες συναλλαγές μπορείς να κάνεις μέσα σε μία εβδομάδα ή σε ένα μήνα? Γιατί μπορεί να μην μπορεί να πάρεις ούτε μία συναλλαγή την εβδομάδα. Είναι εύστοχο αυτό που λες και θα σου πω μετά για τους retail traders, που θέλω να σου πω ότι δεν είναι κακό ένας retail trader να ψάχνεται και σιγά σιγά να ανακαλύπτει τον κόσμο των επενδύσεων και μπορεί να ξεκινήσει όντως από προϊόντα copy trading ή να εμφανιστεί ένας γκουρού που να του πει ότι θα σου δείξω ένα σύστημα που θα κερδίζεις. Εννοείται ότι αυτά μακροπρόθεσμα δεν ισχύουν, δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Από εκεί και πέρα πόσες κινήσεις θα κάνω εξαρτάται από το τι μου δίνει η αγορά. Είχε περίοδος που μπορεί να έκανα 20 κινήσεις την εβδομάδα, αλλά μιλάμε για πολύ μεγάλα κεφάλαια. Έχει σημασία να σου πω και η στρατηγική σου, δηλαδή σε high frequency ή σε medium term, τι ορίζει η στρατηγική σου. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες με τον πόλεμο στο Ιράν, με τις πολιτικές εξελίξεις, με το ζόρι να κάνουμε 2-3 κινήσεις την εβδομάδα, γιατί υπάρχει αβεβαιότητα. Χειρότερο από τα κακά νέα είναι να μην γνωρίζεις τι πρόκειται να συμβεί. Από τη στιγμή δηλαδή που η πολιτική μπήκε μέσα στις επενδύσεις, τα ρήμαξε όλα, μπορώ να πω.
Αλλά έχει σημασία Δηλαδή, το περιβάλλον. Αναλόγως τι θα μου δώσει το περιβάλλον. Αυτό θα σεβαστώ. οπότε περιμένεις, αναλύεις, βλέπεις το πώς πηγαίνει η κατάσταση και αναλόγως κρίνεις. Επειδή μου μίλησες για το retail κομμάτι και ίσως θα μπορούσαμε να το ενσωματώσουμε και αυτό στην κουβέντα, ένας retail για να μπορέσει να πάει καλά μπορεί να έχει πολλές επιλογές. Η μία επιλογή ίσως είναι να ακολουθήσει έναν τρόπο με τον οποίο σκέφτεται ένας trader που είναι μέσα σε ένα hedge fund ή λόγω κεφαλαίου αυτό δεν είναι εφικτό. Να σου πω, Διαφοράς κεφαλαίου. υπάρχουν πολλές ομοιότητες, αλλά υπάρχουν και διαφορές. Να σου πω ότι εγώ επειδή είμαι σε hedge fund, ίσως έχω ένα πλεονέκτημα, γιατί υπάρχουν ολόκληρες ομάδες από πίσω. Το πιο σημαντικό, επειδή μίλησα στην αρχή για ψυχολογία, είναι ότι σε καθιστούν υπεύθυνο, είσαι υπόλογος. Έχεις μια ευθύνη. Όταν διαχειρίζεσαι δικά σου χρήματα, μπορείς να πεις έλα μωρέ, θα αλλάξω λίγο τους κανόνες, θα αλλάξω αυτό. Δεν πειράζει, θα αλλάξω τον κανόνα που έχω θέσει, γιατί τώρα μου φαίνεται ότι είναι κάπως διαφορετικές. Από εκεί, αυτό ανοίγει το κουτί της Πανδώρας και αλλάζουν όλα. Από εκεί και πέρα, μην νομίζεις ότι έχουμε εμείς κάποια μυστικά ή κάποιες πλατφόρμες που έχουμε μόνο εμείς σαν επαγγελματίες και δεν έχει ο retail trader. Μπορώ να σου πω, αν δεις την πλατφόρμα μου, να πεις, μα γνωρίζω retail πλατφόρμες που είναι πιο sophisticated, να το πω έτσι. Αλλά σημασία έχει πώς το προσεγγίζεις το θέμα. Για να κερδίσει ένας retail trader, πιστεύω ότι θα πρέπει να βρει με κάποιο τρόπο να μην είναι επιφαρχημένος, να είναι υπόλογος απέναντι σε κάποιον άλλο και να συνειδητοποιήσει ότι δεν θα λύσει τα ψυχολογικά του ή τα οικονομικά του προβλήματα μέσα από το trading. Δηλαδή, αν ξεκινάς να κάνεις trading και λες πρέπει να βγάλω 1.000 ευρώ το μήνα γιατί δεν έχω δουλειά, δεν θα πας καλά. Θα το χάσεις. Ή θα βγάλω λεφτά για να πληρώσω το ενοίκιό μου, ας πούμε, ή το σούπερ Όχι, δεν μάρκετ θα μου. συμβεί αυτό. Κατευθείαν μπαίνει το συναίσθημα μέσα σε όλο αυτό. Μπαίνει το συναίσθημα. Όποιος θέλει να σου πει ότι τα κάνεις όλα μηχανικά και ακούς κανόνες, δεν ισχύει. Άνθρωπος είσαι. Κάποια στιγμή φυσικά και θα υπάρξει συναίσθημα, φυσικά και θα κάνεις κάποιο ανθρώπινο λάθος. Οπότε κάποιοι μπορεί να σου πούνε να θα χρησιμοποιήσουμε αλγόριθμο, ναι, αλλά ακόμα και ο αλγόριθμος πρέπει να τον εκπαιδεύσεις εσύ, που είσαι άνθρωπος. Πρέπει να τον διαχειριστείς. Δηλαδή από τη στιγμή που υπάρχει το άγχος ότι εγώ πρέπει να βγάλω λεφτά από το trading για να ζήσω στο τέλος του μήνα, το έχεις αμέσως δυσκολέψει πάρα πολύ. Βγάζει το χαρακτήρα σου στο trading πάνω. Δηλαδή, αν είσαι οξύθυμος σαν χαρακτήρας ή νευρικός ή ήρεμος, θα εμφανιστεί και στις συναλλαγές σου αυτό. Ό,τι κρύβεις στα πιο σκοτεινά μυστικά του μυαλού σου, θα σου βγει στο trading. Όλες σου οι φοβίες, οι ανασφάλειες, τι πιστεύεις εσύ για τον εαυτό σου, όλα θα βγουν στο trading. Χρειάζεται πολλή δουλειά και να δουλέψεις πολύ στο κομμάτι της αυτοβελτίωσης και αυτογνωσίας για να μπορέσεις να γίνεις ένας πολύ επιτυχημένος trader. Εγώ κρατάω τη συνέπεια από αυτό που μου είπες και το να έχεις σε κάποιον να είσαι υπόλογος. Αυτά τα δύο σαν συμβουλές. Θα έβαζες ένα τρίτο στο τραπέζι σαν πάρα πολύ σημαντικό skill, δεξιότητα που πρέπει να έχει ένας trader για να πετύχει. Χρειάζεται κάποια εκπαίδευση. Δηλαδή, τι εννοώ. Μία στοιχειώδη εκπαίδευση πάνω σε αυτό που θέλεις να κάνεις. Δηλαδή, επειδή οι broker, επειδή παίζουν άλλο παιχνίδι, θέλουν να πάρουν τα χρήματά σου, οπότε σου δίνουν μία πλατφόρμα που μοιάζει με πλατφόρμα εκτόξευσης πυράβλων, έτσι, πάρα πολύ φωτουριστική. Έχεις πρόσβαση σε τεχνική ανάλυση. Σου λένε, να, κοίτα, αν κάνεις αυτό και αυτό και αυτό και σου δείχνουν κάποια πραγματάκια από το παρελθόν, κοίτα πόσα θα μπορούσες να έχεις βγάλει. Και πας λοιπόν και βάζεις 100 ευρώ, 200 ευρώ, 1000 ευρώ, μπορεί και παραπάνω μερικές φορές και ξεκινάς να παίζεις. Εγώ λέω, πώς να σου το πω, περίπτερο να θες να ανοίξεις και σου ζητάνε μία άδεια. Πρέπει να βγάλεις άδεια. Όταν είναι να επενδύσεις, σου λένε απλώς άνοιξε το λογαριασμό σου, χρειάζεται η ταυτότητά σου και αυτό ήτανε. Οπότε θέλω να πω ότι χρειάζεται μία εκπαίδευση και να προσέξεις και ποιος θα σε εκπαιδεύσει και να ορίσεις καλά και ποια στρατηγική θα ακολουθήσεις, τι θα κάνεις. Κανονικά θα σου έλεγα όπως φτιάχνεις ένα επιχειρηματικό σχέδιο.
οποιαδήποτε δουλειά να θες να κάνεις, ποιο είναι το σχέδιό σου, ποιο είναι το πλάνο σου, ποιος θα σε εκπαιδεύσει. Όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Χαίρομαι που τα βάζεις στο τραπέζι. Όντως είναι πάρα πολύ σημαντικά. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο βασικός σου τρόπος που μελετάς τις αγορές είναι το fundamental κομμάτι, Ναι. το θεμελιώδης περισσότερο, αλλά προφανώς παίζει και το τεχνικό κομμάτι ρόλο. Τελευταίο θα έλεγα είναι το τεχνικό κομμάτι. Το πρώτο κομμάτι είναι το macroeconomic fundamentals, τα μακροοικονομικά θεμελιώδη. Αυτό είναι πάρα πολύ Μπορείς σημαντικό. να το αναλύσουμε λίγο για να είναι κατανοητό. Μακροοικονομικά θεμελιώδη. Πολύ απλά να το πω, μπορούμε να το σπάσουμε σε 3 κομμάτια. Αυτά τα 3 είναι τα βασικά, είναι και άλλα πράγματα, αλλά αυτά τα 3 είναι τα βασικά. Να έχεις μία εικόνα το τι συμβαίνει στην οικονομία, από τι επηρεάζεται η οικονομία, σε ποια φάση του κύκλου είμαστε. Γι' αυτό λέω πρέπει να γνωρίζεις αυτά τα θεμελιώδη, πληθωρισμό, ανάπτυξη και επιτόκια, ποιο είναι το πλάνο της κυβέρνησης ή της κεντρικής τράπεζας, και πολλές φορές υπάρχουν, όπως τώρα, γεωπολιτικοί παράγοντες που επηρεάζουν τις τιμές, πώς αυτό επηρεάζει short term, έτσι, τις τιμολογήσεις, τα κόστη, τους επενδυτές και όλα αυτά. Οπότε ξεκινάμε από εκεί. Την τεχνική ανάλυση τη χρησιμοποιούμε στο τέλος για να ορίσουμε ακριβώς πού θα μπούμε, πού είναι το stop, ποιος είναι ο στόχος κτλ. Δηλαδή, βλέπω πολλές φορές οι retail το κάνουν ανάποδα. Θα χρησιμοποιήσουν μόνο την τεχνική ανάλυση για να αποφασίσουν πώς θα κινηθούν. Ενώ εδώ τώρα το κάνουμε εμείς πάλι ανάποδα. Ξεκινάμε από τα μάκρο θεμελιώδη και καταλήγουμε στην τεχνική ανάλυση. Με αυτόν τον τρόπο κινούνται όλα τα funds. Δεν ξέρω αν μπορώ να ρωτήσω κάτι τέτοιο. Καλή ερώτηση. Όχι, εξαρτάται από το τι φαντ είσαι, την ταυτότητά σου. Δηλαδή, μου είπες ότι είσαι γιατρός. Υπάρχει οφθαλμίατρος, υπάρχει οριλά, έτσι, καρδιολόγος, ορθοπαιδικός. Το ίδιο ισχύει και στα φαντ. Τι φαντ είσαι? Υπάρχουν φαντ τα οποία είναι high frequency, δηλαδή χρησιμοποιούν μαθηματικές, στατιστικές μεθόδους και λειτουργούν σε nanosecond. Πάρα πολύ γρήγορα μπες βγες. Υπάρχουν άλλα που επενδύουν σε μετοχές και λένε εμείς κοιτάζουμε μακροπρόθεσμα. Βλέπει, ας πούμε, Warren Buffett κατά κάποιο τρόπο. Έχει σημασία τι είδους στρατηγική εφαρμόζεις. Αυτό ορίζει μετά ακριβώς τι θα ακολουθήσεις, πού θα δώσεις περισσότερο βάρος. Επειδή μου μίλησε για μαθηματικά και ήταν μία από τις ερωτήσεις που έτσι είχα στο μυαλό μου, το AI και γενικά να εξελίσσεται όλο το κομμάτι της τεχνολογίας, που έχουμε πρόσβαση κι εμείς οι απλοί άνθρωποι, ας πούμε, εκτός των μεγάλων εταιριών, και το βλέπουμε να μπαίνει παντού μέσα στην καθημερινότητά μας. Και το ακούμε ότι θα έρθει και στις επενδύσεις και θα μπορεί να μας βοηθάει περισσότερο και στις τράπεζες και μέσα στις πλατφόρμες. Θα μπορέσει, η πρώτη ερώτηση είναι, να αντικαταστήσει κάποια στιγμή τη δικιά σου δουλειά ένα ρομπότ το οποίο να αναλύει πολλές χιλιάδες δεδομένα την ίδια στιγμή που δημοσιεύονται και να παίρνει αποφάσεις επενδυτικές? Να σου πω, ακόμα δεν το γνωρίζουμε αυτό. Αλλά είναι πολύ καλή ερώτησή σου και που αναφέρθηκε στο AI, γιατί δεν είναι μόνο ότι αλλάζει τις δουλειές μας, είναι πάρα πολύ βαθύ. Σου είπα στην αρχή ότι έχει αλλάξει ο κόσμος από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, έτσι. Το παραγωγικό μοντέλο, η κοινωνία, τα πάντα αλλάξανε και μπορώ να βάλω σαν ορόσημο το 2008 και μετά. Σου μίλησα για πληθωρισμό, ανάπτυξη και επιτόκια. Τώρα θα σου έλεγα τεχνητή νοημοσύνη που ανέφερες, ενέργεια και γεωπολιτική. Αυτά τα 3. Οπότε, αυτή τη στιγμή είμαστε σε μία φάση όσον αφορά το AI, είναι ήδη στις ζωές μας. Δεν είναι ότι θα έρθει στο μέλλον, υπάρχει τώρα. Και είμαστε σε μία φάση αναγνώρισης, κατανόησης, αν θες να την πούμε έτσι, που προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε πώς και τι. Δηλαδή πώς επηρεάζει τις ζωές μας, πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, τι θα αλλάξει, πώς αλλάζει τον τρόπο που, να το πω αγγλικά, κάνουμε value κάποια πράγματα, πώς μετράμε, πώς ορίζουμε την αξία.
σε κάποια πράγματα που έχουμε μέχρι τώρα στην κοινωνία. Όλο αυτό αλλάζει με το AI. Το θέμα με το AI είναι ότι το πρόβλημα των οικονομιών είναι ότι μέχρι τώρα δεν ήταν αρκετά παραγωγικές. Δηλαδή από το 2008 και μετά, παρόλη την ανάπτυξη, smartphone, υπολογιστές και τα λοιπά, οπτικές ίνες, δεν είμαστε τόσο παραγωγικοί. Το AI μας λέει ότι θα το αλλάξει αυτό. Και είμαστε σε μια φάση ανίχνευσης. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να πούμε τώρα ποιες δουλειές θα αλλάξουν, ποιοι θα έχουν δουλειά. Νομίζω ότι θα σου πω κάτι που διάβασα σε ένα άρθρο, δεν είναι δικό μου, δεν θυμάμαι τώρα το συγγραφέα να στον αναφέρω. Αναφερόταν στους λογιστές και λέει το πρόβλημα δεν είναι ότι το AI θα αντικαταστήσει τη δουλειά των λογιστών, δεν θα έχουν δουλειά οι λογιστές που δεν χρησιμοποιούν AI. Ναι. Δηλαδή για να σου το πω και εγώ να χρησιμοποιήσω τα λόγια του, θα έχουν πρόβλημα όσοι portfolio manager δεν χρησιμοποιούν AI, δεν το χρησιμοποιούν σωστά για να αντλούν την πληροφορία. Νομίζω είναι σε όλες τις δουλειές αυτό. Όταν έρχεται ένα καινούριο εργαλείο το οποίο ξαφνικά κάποιοι το χρησιμοποιούν και κάποιοι όχι και βλέπεις ότι τα αποτελέσματα από αυτού που το χρησιμοποιούν είναι πολύ καλύτερα, αν δεν το ενσωματώσεις και αν δεν θες να εξελιχθείς θα μείνεις πίσω. Το χρησιμοποιείς αυτή τη στιγμή αυτό το εργαλείο εσύ, Το τη δουλειά σου? χρησιμοποιώ, ναι θα σου πω, το χρησιμοποιώ για να αντλώ πληροφορία και το χρησιμοποιώ πιο πολύ για να κάνω ένα διάλογο, να κάνω μια συζήτηση. Δηλαδή το χρησιμοποιώ για να μπορώ, το βάζω, έχει μια διαδικασία που μπορείς και μιλάς, δηλαδή κάποιος σου μιλάει, ακούς τη φωνή, έτσι. Δηλαδή και αρχίζω και κάνω ένα διάλογο, προσπαθώ να κατανοήσω κάτι, προσπαθώ να κατανοήσω μια θεωρία. Ε, Τρέχει και εμένα το μυαλό μου σε 100 διαφορετικές μεριές και θέλω να βάλω μια τάξη. Το χρησιμοποιώ με αυτόν τον τρόπο. Αυτή τη στιγμή, εάν το χρησιμοποιήσω όμως για να επενδύσω, καταστραφήκαμε. Είναι απολύτως ανίκανο για να κάνει αυτό που κάνω. Προς το παρόν, θα σου έλεγα, αν μου πεις στα hedge fund πώς το χρησιμοποιούν, μπορεί να αντικαταστήσει αυτή τη στιγμή, είναι σε ένα επίπεδο που μπορεί να αντικαταστήσει κάποιο αναλυτή. Όταν κάνεις ανάλυση μιας μετοχής, να σου κάνει πιο γρήγορα μία ανάλυση, είδους λειτουργίες. Να συνθέσει όμως και να χρησιμοποιήσει όλες τις πληροφορίες και να σου πει αγόρασε αυτό ή πούλησε αυτό, βάλε εκεί το stop, να αντιληφθεί τι γίνεται, δεν έχει ακόμα αυτή τη δυνατότητα. Ναι. Ναι, γιατί πολλές φορές βλέπω, ας πούμε, κάνε trading με το AI. Ξέρεις, είναι η νέα μόδα. Και λέω, «Ωχ, αυτό μυρίζει απάτη». Κοίτα, και πάλι έχει, να σου πω, όλα είναι σχετικά. Εάν έρθει ένας και μου πει ότι έχω φτιάξει χρησιμοποιώ AI για να αναλύω καλύτερα μετοχές, να βρίσκω την εσωτερική τους αξία, να αναλύω δεδομένα και να καταλαβαίνω καλύτερα αυτό που λένε οι αναλυτές mode, που είναι το ψαχνό, και να μπορώ έτσι να ανιχνεύω υποτιμημένες ή υπερτιμημένες μετοχές. Φυσικά είναι κάτι που μπορούμε να το διερευνήσουμε, να δούμε σε τι επίπεδο έχει φτάσει. Αλλά ότι θα αυτοματοποιήσω το trading με τεχνική ανάλυση και AI, εντάξει, μηδέν πιθανότητες, ούτε καν 1%. Είναι το μέλλον, θεωρώ, όπως θα μπει σε όλα τα πράγματα στη ζωή μας και εδώ από ο συγκεκριμένος επενδυτής, trader, ας πούμε, που θα πατήσει και το κουμπί. Νομίζω πως Και ναι, σε και θυμίζω αυτό που λένε garbage in, garbage out. Δηλαδή έχει σημασία και πώς το εκπαιδεύεις και τι του δίνεις. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Ίσως φτάσουμε σε κάποιο σημείο, σε 5 χρόνια, σε 10 χρόνια, να μπορεί να κάνει και trading μόνο του. Δεν το γνωρίζω αυτό. Εγώ τώρα μιλάω για το έτος 2026, για αυτή την εποχή. Ναι. Επειδή μιλάμε για αυτή τη διαδικασία το να πατάς τα κουμπιά και να παίρνεις συναλλαγές και διαχειρίζεσαι κάποια εκατομμύρια από ό,τι καταλαβαίνω, Μμμ. πώς είναι ψυχολογικά η διαδικασία το να πατάς το κουμπί και δεν ξέρω αν στην πλατφόρμα που είστε δίνεται αυτή τη δυνατότητα να βλέπεις να ανεβοκατεβαίνουν κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες, δεν ξέρω, ευρώ, Θα σου δολάρια. πω, γελάω τώρα, το σκέφτομαι και γελάω, γιατί όταν ξεκίνησα έκανα trading στο Bund, παράγωγα πάνω στο Bund. Το Bund είναι το δεκαετές 7-10 χρόνια δεκαετές ομόλογο στη Γερμανία. Και έκανα και μικρό αριθμό συμβολέων, δεν σε αφήνουν κατευθείαν να κάνεις πολύ μεγάλο όγκο. Έκανα 1-2 συμβόλαια
την πρώτη φορά το χέρι μου έτρεμε τόσο πολύ, δηλαδή πήγαινε έτσι τώρα όπως το κάνω. Δεν μπορούσα να πατήσω το ποντίκι. Έτσι όταν πρωτοξεκίνησα. Τώρα για μένα είναι απλώς νούμερα. Εξελίσσεσαι όπως είχα προαναφέρει και έχουμε φτάσει τώρα στο σημείο είτε είναι 10, 20, 30, 100, 200 εκατομμύρια. Δεν έχει καμία σημασία. Μέσα μου δηλαδή είναι απλώς κάποια νούμερα. Είναι ένα όχι παιχνίδι, είναι κομμάτι της στρατηγικής. Ξέρεις που είναι το stop, αν είμαι λάθος θα χάσω τόσα, αν κερδίσω θα κερδίσω τόσα. Δεν σημαίνει τίποτα παραπάνω ψυχολογικά. Αλλά όταν ξεκινάς, όπως σου είπα, το χέρι μου έτρεμε, δεν μπορούσα να πατήσω το ποντίκι από το στρες. Γιατί αν είσαι λάθος, το παίρνεις πολύ βαθιά. Έκανα λάθος. Κατάκαρδα. Τώρα δεν σημαίνει Ε, τίποτα. Αυτό πώς το πετυχαίνεις? Είναι ξεκάθαρα ότι αυτό που λένε τα χιλιόμετρά μας διαφέρουν, ας πούμε, είναι οι ώρες που έχεις περάσει πάνω στον υπολογιστή, πάνω στις συναλλαγές. Υπόλογος, και δεύτερον να έχεις έναν καλό μέντορα. Δηλαδή όταν εγώ ξεκίνησα στο fund υπήρχαν άλλοι παλαιότεροι που εγώ καθόμουν δίπλα τους και δεν είναι ότι τους αντέγραφα. Και δεν έβλεπα μόνο απλώς να κάνω κάποια πράγματα μηχανικά, αλλά έβλεπα και πώς αντιμετωπίζουν τις καταστάσεις, πώς πρέπει να είναι το σωστό mindset, η εκπαίδευση. Και αρχίζει σιγά σιγά και εξελίσσεσαι και καταλαβαίνεις ότι πρέπει να βγάλεις τα προσωπικά σου προβλήματα και τα στοιχεία του χαρακτήρα σου από την εξίσωση και να καταλάβεις ότι και η ζημιά είναι κομμάτι του παιχνιδιού. Όρισε εσύ πόσο θα είναι η ζημιά σου μέχρι ενός σημείου που θα είσαι άνετα και βούλεψε με τον εαυτό σου, βούλεψε με τη στρατηγική σου ώστε να γίνεις καλύτερος. Τη διαχείριση που λέμε Με ουσιαστικά. τη διαχείριση, ναι, πολύ σωστά. Κεφαλαίου. Αν μπορούσες να πάρεις από όλη αυτή την πορεία μέσα σε αυτά τα χρόνια που έχεις κάνει και παρακολουθείς τις αγορές, έχουν περάσει αρκετές κρίσεις. Αν μπορούσες να πάρεις κάποια στοιχεία από την κάθε κρίση που τα βλέπεις να επαναλαμβάνονται με μοτίβο, δηλαδή κάποια αστάθεια στις αγορές μετά από λίγο καιρό αφού έχει δημιουργηθεί η κρίση ή πόσο καιρό πόσο χρόνο πήρε οι αγορές να επανέλθουν μετά από κάποιες κρίσεις. Έχεις κάποια τέτοια δεδομένα που μπορεί να είναι χρήσιμα στον κόσμο, γιατί βιώνουμε, δεν ξέρω αν είναι σωστή η άποψη, αλλά ίσως βιώνουμε μια τέτοια πορεία αυτή τη στιγμή. Ναι, να σου πω, λένε ότι history repeats, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Εγώ αυτό που βλέπω, θα σου πω το εξής, είναι ότι επαναλαμβάνονται κάποια μοτίβα και σου δημιουργείται η αίσθηση ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται, αλλά ποτέ δεν είναι η ίδια. Υπάρχουν κοινά μοτίβα, γιατί η ανθρώπινη ψυχολογία, μάλλον η ανθρώπινη συμπεριφορά και η αντίδραση δεν αλλάζει. Αλλά αυτό που λένε ότι αυτό έγινε το 2008 ή το 2019 και θα γίνει πάλι το ίδιο. Ομοιότητες ναι, αλλά δεν είναι ποτέ το ίδιο. Το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό να απαντήσω αν υπάρχει ένα κοινό μοτίβο, κάτι που παρατηρώ το οποίο είναι το ίδιο, είναι ένα και μοναδικό, ότι κάθε φορά λένε το εξής, this time is different, αυτή τη φορά είναι διαφορετικό. Και εκεί υπάρχει κάθε φορά μια υποτίμηση του προβλήματος. Υποτιμάει δηλαδή ο πολλής κόσμος πάρα πολύ το πρόβλημα που υπάρχει. Θεωρούν ότι κάθε φορά ότι οι συνθήκες είναι διαφορετικές, θα υπάρξει διαφορετική αντίδραση και υπάρχει μια αισιοδοξία. Η πραγματικότητα όμως διαψεύδει. Και το λέω αυτό γιατί σε κάθε κύκλο, όπως γνωρίζεις και εσύ, κάποιοι άνθρωποι χάνουν τα χρήματά τους. Και αυτοί οι άνθρωποι που χάνουν τα χρήματά τους είναι γιατί είχαν μια αισιόδοξη σκέψη ότι έλα μωρέ δεν θα συμβεί αυτό ή δεν θα το αφήσουν να συμβεί. Αυτή τη φορά είναι διαφορετικά. Και δεν είναι. Γι' αυτό λέω ότι τα μοτίβα μοιάζουν, αλλά κάθε φορά είναι και διαφορετικά. Σε αυτή την κρίση που βιώνουμε τώρα, αυτό που με τρομάζει είναι ότι έχει αλλάξει ο κόσμος, πώς σου είπα. Δηλαδή έχουμε να κάνουμε πλέον με τεχνητή νοημοσύνη, ενέργεια και πολιτική. Και δεν ξέρω η επόμενη κρίση πόσο βαθιά θα είναι. Δηλαδή μπορεί να βλέπεις πράγματα που ούτε τα φανταζόσουν παλαιότερα.
Δηλαδή σε προηγούμενες κρίσεις μπορεί να έλεγες εντάξει έχουμε μία πτώση 20-30%, σε 10 χρόνια θα ξαναεπανέλθει να αγοράσω στον πάτο και τα λοιπά που λένε συνήθως. Ξέρεις τι έχει αλλάξει, Μιχάλη? Το δημογραφικό, τελείως οι κοινωνικές συνθήκες, το δημογραφικό, το παραγωγικό μοντέλο, το μοντέλο αποφάσεων, οι κανόνες του παιχνιδιού έχουν αλλάξει τα πάντα. Γι' αυτό λέω ότι δεν γνωρίζουμε η επόμενη κρίση τι χαρακτηριστικά θα έχει. Μμμ. Αυτοί οι κανόνες που μου λες ορίζονται από άτομα τα οποία έχουν το κεφάλαιο ή την εξουσία που βλέπουμε εμείς? Να μην Την μπούμε με εξουσία. ονόματα στο παιχνίδι. Ξεκάθαρα με την Ξεκάθαρα την εξουσία. εξουσία. Και αυτό άλλαξε το 2008, όπου βασικά το σύστημα χρεοκόπησε τότε. Θα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και όχι μόνο χρεοκόπησε το σύστημα, δηλαδή οι τράπεζες, χρεοκόπησαν κράτη. Όπως η Ελλάδα, το γνωρίζουμε πολύ καλά όσοι μένουμε εδώ. Υπάρχουν και κράτη που χρεοκόπησαν ή έχουν φτάσει πολύ κοντά στο σημείο χρεοκοπίας, αλλά το κουκουλώσανε, να το πω έτσι. Δεν έγινε όπως στην Ελλάδα. Γι' αυτό λέω ότι έχουν αλλάξει οι συνθήκες και από τότε πήραν την εξουσία στα χέρια τους οι πολιτικοί. Έφεγε ο έλεγχος από τις τράπεζες και οι πολιτικοί πήραν τον έλεγχο του συστήματος. Γι' αυτό σου λέω κιόλας ότι δεν ξέρεις πόσο βαθιά θα είναι η επόμενη κρίση. Γιατί πλέον είναι πολιτικές αποφάσεις και πολιτικό φαινόμενο. Τελευταία ερώτηση και δεν θέλω να Όχι, σπαταλάω παρακαλώ. το χρόνο σου. Καθόλου. Εγώ το έχω κατευχαριστηθεί. Ελπίζω και ο κόσμος να παίρνει αξία από όλο αυτό. Ας πούμε ότι μας παρακολουθούν άτομα τα οποία τους αρέσουν τα οικονομικά, έτσι μπορεί να κάνουν κάποιες επενδύσεις και τα σχετικά. Θέλουν να μένουν keep up όσον αφορά την οικονομία, τουλάχιστον να έχουν τη μικρότερη ζημιά που μπορούν να έχουν από τις εξελίξεις. Μπορούν να έχουν και το περιθώριο κέρδους. Τι θα συμβόλευε σε αυτό το άτομο να κάνει? Εγώ έχω κρατήσει κάποια συμβουλές από όλη την κουβέντα μας, αλλά υπάρχουν 1, 2, 3 πράγματα χειροπιαστά που θα μπορούσε κάποιος να κάνει, να κλείσει το επεισόδιο και να πάει να δει αυτά. Ή να διαβάσει κάποιο Ναι, βιβλίο, να δει κάποιο βίντεο, να ενημερωθεί από κάποιο συγκεκριμένο site. βεβαίως. Θα πρότεινα να διαβάσει κάποια κλασικά βιβλία που υπάρχουν. Τώρα να σου πω τώρα τι παθαίνω. Κολλάω ακριβώς πώς είναι ο τίτλος τους, γιατί τα θυμάμαι στα αγγλικά. Δηλαδή κάποια βιβλία του Warren Buffett, κάποια βιβλία για τη μακροοικονομία, κάποιες δηλαδή βασικές αρχές, να γνωρίζει τις εξελίξεις. Υπάρχουν που μπορώ να στα στείλω και να τα μοιραστείς αργότερα με τους ακροατές σου. Υπάρχουν κάποια ειδησιογραφικά site, μπορεί να μπαίνει φερειπίν σε ναυτεμπορική. Έχει φτιάξει και ένα πολύ καλό κανάλι. Λέω έτσι τώρα κάποια παραδείγματα, κάποια βιβλία του Fisher, του Warren Buffett, να διαβάσει κάποια βασικά, δεν είναι ανάγκη δηλαδή να προσπαθήσει να γίνει ειδικός. Και αυτό που θα πρότεινα είναι μακριά από γκουρού, μακριά από γρήγορες λύσεις, ότι θα βγάζω 10% το μήνα και θα διπλασιάζω το κεφάλαιό μου κάθε χρόνο. Αυτό που προτείνω είναι να ανοίξει ένα λογαριασμό στην τράπεζά του, να διαλέξει ένα οικονομικό αμοιβαίο, αναλόγως και την ηλικία του, θα πρότεινα αμοιβαίο εξωτερικού και πιο πολύ μετοχικό στην Αμερική και παγκόσμιο, αναλόγως τώρα τις εξελίξεις, και μπορείς να ξεκινήσεις να βάζεις 50 ευρώ το μήνα. Και άφησέ το. Βάζε 50 ευρώ κάθε μήνα, βάλε ένα αρχικό κεφάλαιο, περίμενε όταν υπάρξει μια κρίση, ξαναβάλε κάποια χρήματα στον πάτο και μην κάνεις εσύ τη διαχείριση. Αυτό με το 50 ευρώ το μήνα είναι εφικτό σενάριο, να πούμε ότι κάτι γίνεται στο τέλος? Γιατί το να γίνουν τα 50 ας πούμε σε 20-30 χρόνια 2, 4, 5 χιλιάρικα και να βάζω κάθε μήνα 50 ευρώ και έναν που τα στερείται αυτά τα 50 ευρώ το μήνα, γιατί τα στερείται όντως στην Ελλάδα, δεν ξέρω, βγάζει νόημα. Κοίταξε, όπως είπα, είναι σχετικό. Προφανώς, εάν τα 50 ευρώ τα στερείσαι, τότε όχι, μην επενδύσεις καθόλου. Προσπάθησε θα σε συμβούλευα να δουλέψεις τον εαυτό σου. Δηλαδή να κάνεις μία δουλειά, να μάθεις μία τέχνη. Το τέχνη το λέω με την έννοια του skill, να αποκτήσεις κάποιο skill, έτσι.
να φροντίσεις εσύ να αποκτήσεις κάποιες ικανότητες πάνω στη δουλειά σου, να σκεφτείς μια επιχείρηση. Θα πρότεινα αυτό. Σε περίπτωση όμως που έχεις ένα αλφα μισθό και μπορείς να πεις θα ήθελα να φτιάξω κάποιο ταμείο, να το πω έτσι, να έχω κάποιο συνταξιοδοτικό, θα πρότεινα να πάρεις τον έλεγχο εσύ όσο είναι ακόμα νωρίς, γιατί από την άλλη ούτως ή άλλως το κράτος κρατάει χρήματα από το μισθό σου. Και έχω δει τώρα ανθρώπους, ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, ο οδοντίατρος που βούλευε 40-50 χρόνια και έδινε ένα σωρό λεφτά σε ασφάλεια, και τελικά του βγάλανε 900 ευρώ. Τώρα αν πεις είναι λίγα, όχι δεν είναι λίγα, αλλά έπρεπε να παίρνει 2.000 με όλα αυτά που έχει Ναι. δώσει όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε πάρ' τον έλεγχο εσύ στα χέρια σου και φρόντισε εσύ για το μέλλον σου, αντί να πιστεύεις ότι το κράτος θα σου δώσει τη Θα λύση. φροντίσει. Εγώ απόλαυσα πραγματικά την κουβέντα και θεωρώ ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε και ένα δεύτερο επεισόδιο κάποια στιγμή, γιατί το κομμάτι που ασχολείσαι είναι πολύ ιδιαίτερο και δεν υπάρχουν πολλοί Έλληνες που να μπορούν έτσι να μιλήσουμε ανοιχτά για αυτό το θέμα, θεωρώ, και να δουλεύουν κιόλας και να είναι μέσα στο παιχνίδι. Εύχομαι πραγματικά να βοηθήσαμε τον κόσμο. Δεν ξέρω αν εσύ θες να προσθέσεις κάτι τώρα στο τέλος. Θα σου δώσω ένα κίνητρο και ιδέα, ίσως και έτσι να κεντρήσω την περιέργεια. Γιατί σκεφτόμουν όταν με κάλεσες και μου είπες να μιλήσουμε για την οικονομία, άρχισα να σκέφτομαι διάφορα πράγματα. Και ξέρεις που πήγα πίσω? Πήγα πίσω μέχρι την αρχαία Ρώμη. Δηλαδή, για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, τι έχει γίνει. Δηλαδή, άρχισα να τα σκέφτομαι όλα αυτά για την Ελλάδα, για εδώ την τοπική οικονομία, για την παγκόσμια οικονομία. Άρχισα δηλαδή να βλέπω το πράγμα λίγο πιο σφαιρικά. Οπότε με χαρά το απόλαυσα κι εγώ και σε ευχαριστώ για τα πολύ καλά σου λόγια. Μπορούμε να κάνουμε ένα επεισόδιο που να πούμε μια πολύ απλή ερώτηση. Πώς φτάσαμε σε εδώ? Και θα σου πω ότι ήταν, Ναι. μακρηγορούμε τώρα, το κίνητρό μου. Μία από τις ευθύνες μου όταν κάνω το διδακτορικό είναι να πηγαίνω και πώς το λένε, στις εξετάσεις να επιβλέπω. Είναι μέσα στα καθήκοντά μου σαν διδακτορικός φοιτητής. Ένα κορίτσι απλώς δεν άντεξε, έβαλε τα κλάματα και έφυγε στη μέση της εξέτασης. Και άρχισε το μυαλό μου, λέω πώς φτάσαμε τώρα ως εδώ, τι άγχος βάζουμε στα παιδιά μας. Δηλαδή να τα βλέπω, ας πούμε, να καταραίουν μπροστά μας από το άγχος. Και άρχισα να σκέφτομαι, και σου λέω και πήγαινα πίσω, έφτασα μέχρι την αρχαία Ρώμη, σταμάτησα εκεί. Και αν δεν τα βαριέστε και το θεωρείτε ενδιαφέρον, με χαρά μου να μιλήσουμε. Ναι, ναι, να μας γράψει και ο κόσμος στα σχόλια αν θεωρεί ότι θα τον ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Εμένα σίγουρα θα με ενδιαφέρει, οπότε μπορούμε να το κάνουμε. Και γιατί όχι να τα ξαναπούμε και από κοντά ίσως κάποια στιγμή, αφού Βεβαίως, με έχουμε μεγάλη μου αυτή χαρά. τη δυνατότητα, είμαστε σχετικά κοντά. Ε, θα υπάρχουν links στην περιγραφή. Ό,τι θέλετε, νομίζω ο Φώτης είναι διαθέσιμος στο Βεβαίως. LinkedIn να απαντήσει. Και ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σου. Σε ευχαριστώ πάρα Κλείνουμε πολύ τώρα. που με κάλεσες. Ευχαριστώ για την εμπειρία. Καλή συνέχεια σε όλους. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.